Ποτέ μου δεν το χώνεψα αυτό το τρίποδο. Εσένα είναι πιο ωραίο. Φέρε μου αυτό. Έλα, άντε, πάρε. Λοιπόν, Θα φάμε. άλλο ένα challenge. Μπιφτεκόπιτα με λουκάνικο τσορίθο. Και με το αυγό είναι το protein. Λοιπόν, 622. Ωραία, ξεχισμένα, 619. ο Νάσος έχει πολύ χέρι. Γαντάκι. Γαντάκι. Χρόνο παρακαλώ. Now. Μην αφήσεις υπολείμματα πάνω, γιατί θα τα ζυγίσουμε και αυτά, ξέρεις. Πατάτα θέλω. Αφού σου είπα να βάλουμε πατάτες και άλλες δεν θέλω υδατάνθρακα. Ποτέ. Το φύγεις το πρώτο, ρε. Όχι ακόμα. Μπορείς να καταπιείς. Ναι, μα ποτέ. Πάντα το έπαιζα, κάτσε να βάλω και λίγο γαλάτι. Δεν ζαλάτεσαι. Ωραία εδώ. Πολύ ωραίο, φίλε. Κακό είναι τέλειο. Πολύ ωραίο. Κάνει το τσορίδο. Ξινολάχανο για οξύτητα. Σως μουστάρδα. Δεν του λείπει τίποτα, φίλε. Είναι αυτό. Κοίτα. Fight! Ξεκόλα λίγο. Είναι ακόμα. Αν με κάνεις βλακιά πρέπει να το καταπιείς. Αγόρια. Τελείωσε αυτό. Ποιος κέρδισε. Πούρε. Καλά είμαι. 34 γραμμάρια. Κάθε φορά έχεις μπατέρ, φίλε, για ένα γραμμάριο θα είναι. Κέρδισα. Πιστεύεις ότι έχασα ξανά. Αντί χαρά μου έρχεται να το βγάλω τώρα. Θέλω επαναληπτικό challenge. Πείτε μας στα σχόλια ποιο θέλετε να είναι το επόμενο food challenge. Κατέβηκε. Όχι ρε γαμώτο. Τι. Λεπτό. Ζωή, αν το βλέπεις αυτό, δεν έφταιγα εγώ.